έχετε κάποιο συγγενή, έναν παρόν, έναν φίλο που πολεμά? Ναι, έχω ένα ξάδερφο. Πολύ ωραία. Ανοίξτε το τότε. Όλα τα κορίτσια διαβάζουν αούτ-βουά τα γράμματα από τους φαντάρους συγγενείς τους. Είναι τόσο συγκινητικό. Όχι, δεν μπορώ να το ανοίξω τώρα. Et pourquoi donc? Γιατί είναι το μωρό μόνο του πάνω και δεν μπορώ να το αφήσω όλο μόνο του. Αντίο σας και συγγνώμη που δεν θα σας συνοδεύσω μέχρι την πόρτα. Παρακαλώ. Au revoir. Έχω ήδη πλέξει 30 φανέλες με τα χεράκια μου. Θέλω να είμαι πρώτη στη φανέλα του στρατιώτη. Βλέπετε, έχω και γιο φαντάρο. Και όπως είμαι περήφανη εγώ για αυτόν, θέλω να είναι και εκείνος για μένα. Εγώ λατρεύω να πλέκω για τους φαντάρους μας. Αλήθεια, κυρία Δημάρχου? Ναι, κυρία Αγάπη. Φαντάζομαι τις φανέλες μου να αγκαλιάζουν σφιχτά τα ιδρωμένα τους κορμιά και συγκινούμε. Αυτό δεν λέγεται συγκίνηση, Κατίνα μου. Αυτό λέγεται... Άντε τώρα να μην το πω, γιατί θα κολλαστώ. Μην τα παρεξηγείτε όλα, κυρία Πολυξένη. Συγκινούμε πατριωτικά. Για όνομα του Θεού, πού πήγε το μυαλό σας? Άλλωστε εγώ αλληλογραφώ με στρατιώτες. Ωραία. Και όταν με το καλό θα έρθουν, να συναντηθείτε. Πατριωτικά πάντα. Είναι καθήκον μας. Σαν Ελληνίδες πρέπει να τους εμψυχώνουμε όσο μπορούμε. Σωστά, σωστά. Η κυρία Δεσπούλα δεν θα έρθει στο σουαρέ πλεξίματος? Έστειλε τη δούλα στη θέση της. Εμένα λέγια. Η Δεσπούλα έχει αναλάβει πιο σημαντική αποστολή. Συγκεντρώνει χρήματα από τους προϊστούς της πόλης μας για τα νοσοκομεία που νοσηλεύουν τραυματίες πολέμου. Αχ, τα τσαμένα τα παιδάκια. Τρέμει το φιλοκάρδι μου. Ευτυχώς εγώ για το χρυσό μου το καλό μου έχω καλό προαίσθημα. Και τα δικά μου προαισθήματα βγαίνουν πάντα. Όλα θα πάνε καλά. Προμήθειες για τρόφιμα κάματε? Γιατί όσο πάνε τα πράγματα ζορίζουν, Ο κύριος διευθυντής αποφάσισε να γεμίσει το κελάρι του Παρθεναγωγείου με σακιά από όσπρια, φασόλια, ζάχαρες, ρύζια και ντενικέδες μελάδι. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι δεν θα κρατήσει πολύ αυτός ο πόλεμος. Μακάρι, Πολυξένη μου. Πάντως εγώ, καλού κακού, έχω κάνει τις προμήθειές μου. 10 πούδρες αγόρασα και 20 κραγιόν. Αυτά δεν τρώγονται, κοκόνα μου. Ναι, αλλά αν κρατήσει ο πόλεμος, θα υπάρχει έλλειψη και σε αυτά. Να μην είμαστε και στο μαύρο μας το χάλι. Αυτό μας μάρανε, σουρλουλού. Ρωτά και εμένα που έχω ζήσει την καταστροφή της Μύρνης, τι οδύνη και την τέρτη είναι αυτό. Σουρτουκο γυναίκα. Καλή, πώς τολμάς και μιλάς έτσι, ανευαίσθητη, στην κυρία Δημάρχου, Δεν φταίς εσύ, ο γαμπρός μου φταίει που σου δίνει θάρρος. Τι να πεις και εσύ, γρία γυναίκα που φιασιδώνες έτσι. Πήγαινε έξω δουλικό. Συγχωρήστε την. Έχει τις δικαιολογίες της. Ξέρει πάρα πολύ καλά τι πάει να πει πόλεμος. Έχει κακές μνήμες από την καταστροφή που έζησε. Εμείς δεν πρέπει να τσακωνόμαστε. Πρέπει να είμαστε ενωμένες για τον κοινό σκοπό. Τα βλέπετε όλα αυτά τα πακέτα, Είναι γεμάτα με κουβέρτες και ρούχα. Θα τα στείλω όλα στο μέτωπο. Αχ, ναι. Πολλά μάλινα. Πολλά πλεκτά. Πολλά μακριά μάλινα σόβρακα. Που θα αγκαλιάζουν σφιχτά τα μπουτάκια των στρατιωτών μας. Αχ, μην αρχίζεις πάλι αυτά τα πατριωτικά, Κατίνα μου. Μα τι μάλινα και μακριά πατριωτικά σόβρακα λέτε? Εμείς έχουμε μαζέψει πράγματα ανάλογα της κοινωνικής μας θέσης. Αλφα-αλφα διαλογής. Τα καλύτερα κουστούμια του μήνη, μέχρι και το φράκο. Τι να το κάνουν αυτό στο μέτωπο? Καλά, πώς? Μετά τις μάχες δεν θα διοργανώνουν και κανένα έτσι γλεντάκι για τη νίκη? Δεν πρέπει να φορέσουν κάτι έτσι της προκοπής για την περίσταση? Όχι, όχι, όχι. Δεν θα τσιγκουνευτούμε καθόλου αφού πρόκειται για την πατρίδα. Εγώ ακόμα και τη γούνα μου την ετόλ θα δώσω. Όχι και φαντάρος με ετόλ στην Αλβανία, κυρία αγάπη μου. Αυτό ούτε ο Θεός δεν το θέλει. Πώς θα φωνάζουνε αυτό το αέρα? Αεράτα. Ησύχασε, μωρό μου. Η μανούλα είναι εδώ. Ο μπαμπάς λείπει βέβαια. Μας έστειλε γράμμα όμως. Για σένα το έστειλε. Το κι εγώ ξέρω πόσες φορές το έχω διαβάσει. Προχθές στην επίθεση έσκασε μια οβίδα σχεδόν δίπλα μου. Δύο παλικάρια φίλοι σκοτώθηκαν επί τόπου. Εγώ τυναχτήκα 5 μέτρα μακριά. Την ώρα που σοριάστηκα κάτω, η μόνη εικόνα που ήρθε στα μάτια μου ήταν το παιδί μου. Παρότι δεν το έχω δει ποτέ.
Δεν σε έχω δει, γιέ μου, αλλά σε ονειρεύομαι συχνά εδώ πάνω. Τι έγινε, συνέβη κάτι? Ταραγμένη μοιάζεις. Όχι, τίποτε. Κάνει λίγη ψύχρα και αναρρίγησα. Σωστά. Δεν βοηθάω κι εγώ να ζεστάνει λίγο η ατμόσφαιρα. Ομολογώ. Ο πατέρας μου λέει να προσπαθήσω. Αν μη τι άλλο για χατήρι του παιδιού, λέει. Θες να δοκιμάσουμε δόμνα? Όχι. Δεν θες να προσπαθήσουμε? Όχι τώρα. Πρέπει να θυλάσω το μωρό. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Σωστά. Και εγώ πρέπει να πάω στο σταθμό για την εκπομπή. Σ' αγαπάω, μικρή ανθρωπάκο. Ποιος άλλος εκτός από μένα και από σένα έχει τα κλειδιά, επιστάτη? Εσείς είστε, κύριε διευθυντά. Φοβήθηκα μη βρει τρόπο να τρυπώσει θεόνι για να φάει τα λουκάνικα. Όχι, εγώ είμαι. Κατέβηκα για να ελέγξω τις προμήθειες και περίεργα πράγματα ανακαλύπτω. Τι περίεργα πράγματα, αφεντικό? Πρώτα απ' όλα τα φασόλια. Είχαμε παραγγείλει 4 σακιά φασόλια και μέτρησα μόνο 3. Ναι, δεν είχε να μας δώσει παραπάνω, τα πήρε ο στρατός. Ναι, αλλά μας χρέωσε 4. Επίσης ήθελε 4 τενεκέδες λάδι, αλλά μας χρέωσε 5. Υπάρχει έλλειψη, κύριε διευθυντά, και έχει αρχίσει η εκμετάλλευση. Σου λέει ο χονδρέμπορας, αν θες έτσι, αν δεν θες, δεν σου δίνω τίποτα. Καταραμένε πόλεμε. Όχι μόνο βάζεις τους ανθρώπους να σκοτώνονται μεταξύ τους, αλλά και σε αυτούς που δεν πολεμούν βγάζεις στην επιφάνεια τη χειρότερη φύση τους. Την πιο αρπακτική, την πιο αδιφάγα. Όχι σε όλους, βέβαια. Κάποιοι από εμάς θα διατηρήσουμε τις αρχές μας ακόμα και στα πιο δύσκολα. Οπωσδήποτε. Δεν θα γίνουμε όλοι τομάρια? Όσο για τον χονδρέμπορα, μην του πείτε τίποτα εσείς. Θα τον φοβήσω εγώ με τους φίλους μου, τους ασφαλίτες, και δεν θα μας ξανακάνει τέτοια κουτσουκένα. Το ελπίζω. Πάμε. Πάμε, κύριε διευθύντα. Δεν κοιμάται το κοριτσάκι μου, ε? Με περίμενε? Πατερούλη μου, κάτω από τον νεροχύτη βρήκα 2 τενεκέδες με λάδι. Ναι. Και όταν σφουγγάριζα κάτω από το κρεβάτι σου βρήκα 2 τσουβάλια με ρεβίθι. Ναι. Ένα με φασόλια και 2 με ρύζι. Μάλιστα. Τι είναι όλα αυτά? Κάνω προμήθειες, παιδί μου. Θα σφίξουν τα πράγματα, πρέπει να προνοήσουμε. Θέλω να είσαι προετοιμασμένη, γιατί θα το γεμίσω το σπίτι με τέτοιες προμήθειες. Αν έχουμε να τρώμε χρόνια. Ναι, άλλα θα τα φάμε και άλλα θα τα... Τι? Τίποτα. Πρόσεχε μόνο, μη σου ξεφύγει η κουβέντα για τα καλούδια που κρύβω εδώ μέσα. Που κρύβεις? Σαν να μην μου πάει κάτι καλά, μπαμπά. Και πού θα τα βρεις τα λεφτά για αυτές τις προμήθειες? Μη σκοτίζεις το μυαλουδάκι σου, παιδάκι μου, με πράγματα που δεν σε αφορούν. Δεν με αφορούν. Το παρθεναγωγείο είναι σαν δεύτερο σπίτι μου. Και τα κόριτσια σαν αδερφές μου. Οπότε αν κλέβεις το παρθεναγωγείο είναι σαν να κλέβεις τις αδερφές μου. Ναι, αλλά δεν είδα αυτές τις αδερφές που μερικές είναι ζάμπλουτες να σου δίνουν κανένα μερίδιο από την πρίκα τους να αποκτήσεις και εσύ πρίκα? Εγώ πρέπει να πασχίσω. Αν οι καιροί δυσκολέψουν, ξέρεις πόσο θα τα πουλήσουμε αυτά τα αγαθά? Μια περιουσία θα πιάσουμε. Θα γίνεις μαυραγωρητής? Κάθε εποχή έχει τις ιδιαιτερότητές της και εμείς πρέπει να ξέρουμε να προσαρμοζόμαστε. Αν δεν τα πας πίσω αυτά που έκλεψες, εγώ θα το πω στον κύριο διευθυντή. Μη μου μιλάς εμένα έτσι, γιατί θα... Χτύπαμε λοιπόν. Χτύπαμε. Θα είναι το λιγότερο από όσα μου έχεις κάνει. Τι σου έχω κάνει, παιδί μου? Όλα αυτά που είσαι. Ρουφιάνος, καταδότης τώρα και μαυραγωρίτης. Μια μέρα προθεσμία σου δίνω για να τα πας πίσω. Δύσκολο, παιδί, δύσκολο. Τώρα πού θα τα κρύψω όλα αυτά? Α, θα τα πάω σε εκείνο το εγκαταλελειμμένο σπίτι που είναι έξω από την πόλη.
Εντάξει, παιδί μου, Αλικάκι, με έπεισες. Θα γίνουν όλα όπως τα θες. Φίλε μου, μου γράφει, μην ανησυχείς. Πολεμάμε σαν λιοντάρια. Τους έχουμε πανικοβάλει τους μακαρονάδες. Είμαστε όλοι καλά εκτός από 4 τραυματίες. Δεν μπορώ να μαζέψω το μυαλό μου από τον ενθουσιασμό. Δεν σκέφτομαι ούτε το κρύο, ούτε το φαγητό. Σκέφτομαι μόνο τη νίκη. Άντε, για να είμαι ειλικρινής, σκέφτομαι και λίγο τη Ρόζα. Συγγνώμη, φίλε μου, αυτό δεν έπρεπε να το πω. Το τραγούδι που ακούμε είναι αφιερωμένο στα παιδιά της Ελλάδος. Είπε Ρόζα, Πολυξένη. Σκέφτομαι τη Ρόζα. Ο δικός μου ο γιος τα έχει φτιάξει με την Εβραιοπούλα. Όχι, όχι, Μακθέ μου, όχι. Δεν είπε Ρόζα. Δεν είπε σκέφτομαι τη Ρόζα. Είπε σκέφτομαι τη Ρόδα. Τι είναι πάλι αυτό το σκέφτομαι τη Ρόδα? Ρόδα εννοεί το αυτοκίνητο του Μίμη Μεταξά. Τον τελευταίο καιρό το παίρνανε με τον Παύλο και το οδηγούσανε. Μη λες ανοησίες, Πολυξένη. Δεν με παραπλανείς εμένα. Αν πρόκειται να γυρίσει και να κάνει δεσμό με την Εβραιοπούλα, καλύτερα να μην γυρίσει καθόλου. Τι είπες? Πάρε πίσω την κουβέντα που είπες. Γρουσούζεις, στενόμυαλε. Γιατί η δική σου η ζωή θα τελειώσει απόψε. Λιλικά, έλα εδώ. Λιλικά, λυπήσουμε. Όλες κάνουν μάθημα και εγώ ακόμα εσένα κυνηγάω. Ποιος είναι αυτός? Με συγχωρείτε, Δεσποινής. Από ό,τι βλέπω, έφτασα στο Δελιγιάννιο Παρθαναγωγείο. Μάλιστα. Πού μπορώ να βρω τη Δεσποινίδα Κλέρ Σταματοπούλου? Τη Ματμαζέλ Κλέρ? Έχει μάθημα στην τάξη μου. Εγώ κακώς δεν είμαι μέσα γιατί κυνηγάω το σκυλάκι μου. Θα πάω όμως αμέσως μέσα. Θα το αφήσω μόνο του να τριγυρνάει στο προάβλιο. Ποιος θέλετε να της πω ότι τη ζητάει? Ο Πασχάλης. Ο Πασχάλης? Βασικός κανόν του savoir vivre στα επίσημα γεύματα και δείπνα και δινή είναι ο επίτιμος καλεσμένος, l'invité d'honneur, να κάθεται στα δεξιά της οικοδέσποινας, de la maîtresse de maison. Συγγνώμη, Ματμαζέλ, να ρωτήσω κάτι. Oui, Alice. Εν καιρό πολέμου εμείς κουβεντιάζουμε για τα επίσημα σουαρέ, δεν το βρίσκετε κάπως ηλαρό, κάπως γελίο? Με παγιωτού, Alice. Κάποια στιγμή ο πόλεμος θα τελειώσει και η ζωή θα συνεχίσει, va continuer, κανονικά. Οι άνθρωποι θα ανοίξουν τα σπίτια τους, θα ξανακάνουν βεγγέρες και τα γέλια θα αντιχούν, vont résonner dans les rues, μέσα στους δρόμους όπως παλιά. Ματμαζέλ, ματμαζέλ! Oh, enfin, Hélène, πώς μπαίνετε έτσι, sans frapper à la porte? Βγείτε έξω, χτυπήστε à la porte και όταν σας πω entrer, τότε και μόνο τότε θα μπείτε. Ματμαζέλ ήρθε! Ποιος ήρθε, qui est venu? Ο αραβωνιαστικός σας, ο Πασχαλής! Pascalis, είσαι εδώ? Je ne rêve pas, δεν ονειρεύομαι. C'est toi, mon amour? Εδώ είμαι, καλή μου. Επιτέλους, ευρικά. Δεν μας είπατε όμως, αγαπητέ, πού ήσασταν τόσα χρόνια? Κάποιος είχε πει στη Ματμαζέλ ότι είχατε πιαστεί εχμάλωτος. Ναι. Πέρασα πολύ καιρό στην εχμαλωσία. Σε συνθήκες τραγικές. Και όταν καταφέραμε να αποδράσουμε κάποια στιγμή στο ταξίδι της επιστροφής, είχα κρεμαστεί σε μια γέφυρα. Έπεσα στο νερό και χτύπησα το κεφάλι μου σε μία πέτρα. Ω, θα πόνεσες πολύ, νεσπά. Με έσωσαν οι σύντροφοί μου και με κουβάλισαν όπως όπως στην πατρίδα. Δυστυχώς όμως, το χτύπημα μου έφερε αμνησία. Αμνέζι, σας το έλεγα. Και όλοι με κοροϊδεύετε. Vous moquez tous de moi. Ω, mon amour, mon amour, mon amour. Μου είπαν ότι το μόνο όνομα που θυμόμουν τότε ήταν Κλέρ. Το μόνο? Δηλαδή, όταν σας ρώταγε κάποιος πώς σας λένε, εσείς απαντούσατε Κλέρ? Με ειρωνεύεστε, κύριε Μέταξα? Όχι, με συγχωρείτε κιόλας. Απλώς όλη αυτή η ιστορία που μας διηγήσετε μοιάζει λίγο σαν μυθιστόρημα. Υπονοείτε ότι ψεύδομαι? Δεν υπονοώ τίποτα γιατί δεν σας γνωρίζω. Ομολογώ ότι με εξέπληξε η ξαφνική σας άφηξη. Εγώ προσωπικά θεωρούσα ότι είχατε πεθάνει. Απλά για λόγους ευνόητους δεν το είπα ποτέ στη Ματμαζέλ. Αλλά να που ζείτε. Και εμφανιστήκατε μετά από μία εικοσαετία σχεδόν. Αλήθεια, θέλει τόσο πολύ χρόνο για να επανέλθει η μνήμη? Η μνήμη μου επανήλθε σταδιακά μετά από 3-4 χρόνια. Τότε όμως είχα χάσει τα έχνη της αγαπημένης μου Κλέρ. Δεν ήξερα πού να την αναζητήσω.
Ως που πριν λίγες μέρες σε ένα κουπέ ενός τρένου που ταξίδευα, συνάντησα ένα ζευγάρι που έλεγε για την κόρη του.